Γεια σας, καλώς ήρθατε σε μία ακόμα κυριακάτικη ανάλυση από τους GFC. Είμαι ο Alex Jake και παρέα θα περιηγηθούμε για αυτήν την εβδομάδα στα διαγράμματα. Μία εβδομάδα γεμάτη γεωπολιτικά νέα. Βέβαια έχουμε συζητήσει αρκετές φορές σε όλες αυτές τις αναλύσεις τις οποίες έχουμε κάνει ποια είναι η γενική μας άποψη για όλα τα νέα. Εάν σας αρέσει η δουλειά η οποία κάνουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like ή ένα subscribe. Βοηθάνε πάρα πολύ σε όλη αυτή την προσπάθεια την οποία κάνουμε. Και επίσης, όποιος θέλει και επιθυμεί να γίνει μέλος της ομάδας μας, θα υπάρχει link κάτω στην περιγραφή, όπου θα πάρει πρόσβαση στο Discord VIP community το οποίο έχουμε δημιουργήσει σαν GFC, με αρκετά benefits και με πάρα πολύ δυνατά μέλη, τα οποία στηρίζουν και αυτά με τον τρόπο τους όλη αυτή την προσπάθεια την οποία κάνουμε και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την περιήγησή μας. Πάμε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν πατροπαράδοτα με τον πολύ αγαπημένο μας DXY, ο δείκτης δύναμης του αμερικανικού δολαρίου, όπου βλέπουμε την πάρα πολύ bullish κίνησή του. Όχι ότι δεν δικαιολογείται, γιατί όλα αυτά τα νέα και όλες αυτές οι γεωπολιτικές εξελίξεις τις οποίες είχαμε πάντα κάνουν τον Αμερικανό επενδυτή να ρευστοποιήσει τις θέσεις του, τις επενδύσεις του και να πάει σε αυτό που θεωρεί το πιο ασφαλές, όπου αυτό είναι φυσικά το δολάριο και ο χρυσός. Οπότε είναι δύο πράγματα τα οποία όταν υπάρχει γενικώς αναμπομπούλα δυναμώνουν χωρίς λόγο και αιτία. Όπως βλέπετε και μπροστά σας, έχοντας μια εβδομάδα την πιο προηγουμένη πάρα πολύ bullish, μια εβδομάδα επόμενη η οποία είναι, ας πούμε, ελαφρώς ενδιάμεση. Ας μειώσουμε εδώ το supply zone, όπου θα μπορούσαμε να πούμε ότι φτάνει εδώ προς το extreme, το οποίο είναι ένα refined zone σε daily σίγουρα κάποιο, αλλά δεν μπορείτε να το σημειώσω εδώ πέρα, γιατί αυτό που βλέπω είναι ότι ξαφνικά οδεύει σε αυτή την ανισορροπία, σε αυτό το imbalance το οποίο έχω μαρκάρει από το Νοέμβριο του 2022. Οπότε κατά την ταπεινή μου γνώμη δεν υπάρχει κάτι άλλο φυσικά να το σταματήσει. Εδώ βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί φυσικά ένα flip zone, το οποίο flip zone είναι θεωρητικά ικανό να στείλει την τιμή προς αυτό το εβδομαδιαίο το imbalance. Πάμε όμως να δούμε λίγο και σε χαμηλότερα time frame κάποια πιο σημαντική λεπτομέρεια που μπορεί ίσως να δούμε. Αυτό που σας έλεγα, ότι εδώ υπάρχει φυσικά ένα daily extreme εδώ σε αυτό το σημείο, το οποίο ίσως και να κάνει την τιμή να αντιδράσει, το οποίο προέρχεται από ένα supply chain. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό που τώρα που αναμένω να δω φυσικά είναι να έχει μια επαφή με αυτό το supply και φυσικά η τιμή να οδεύσει, διότι υπάρχουν αρκετές ανισορροπίες, και μετά φυσικά να συνεχίσει την bullish πορεία του. Αυτή είναι μια πρώτη εικόνα σε ημερήσιο επίπεδο την οποία έχω, και αυτή είναι φυσικά πάντα η μεγάλη εικόνα, όπως έχουμε πει. Βλέπετε και εσείς εδώ υπάρχει μια ανισορροπία εδώ, υπάρχει μια ακόμα ανισορροπία πιο πάνω, αλλά ο λόγος που δεν την μαρκάρω είναι διότι κατά πάσα πιθανότητα δεν βρίσκεται σε discount level. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Δεν είναι σε discount level. Premium discount, yes, ok, λάθος, με συγχωρείτε. Να το. Λοιπόν, όπως βλέπετε αυτό το imbalance δεν βρίσκεται σε αυτό το leg, δεν βρίσκεται σε discount τιμές, γι' αυτό και δεν το σημειώνω. Άρα αυτό τι περιμένω η τιμή να έρθει σε discount τιμές, να ξαναγοραστεί, να αποκτήσει δύναμη.
Τέλεια. Για πάμε λίγο και σε... Όλο λάθη είμαι σήμερα. Τι γίνεται, παιδιά? Λοιπόν, για πάμε λίγο και σε 4 ώρα να δούμε τι συμβαίνει. Αν υπάρχει κάποια άλλη διαφορά. Δεν υπάρχει. Θεωρητικά εδώ δεν έχουμε change of character για να μας επιβεβαιώσει αυτό που σκεφτόμαστε. Θα θέλαμε να δούμε εδώ μια αλλαγή χαρακτήρα, και όταν εννοούμε εμείς πάντα εδώ στους GFC αλλαγή χαρακτήρα, όλα θέλουμε να γίνονται με σώμα. Άρα λοιπόν, εάν σπάσει εδώ με σώμα, θα έχουμε μια πάρα πολύ ωραία αλλαγή χαρακτήρα, όπου θα μας επιβεβαιώσει την ιδέα ότι η τιμή θέλει να κάνει ένα μικρό pullback και να έρθει προς τα κάτω, να έρθει προς αυτά που είπαμε, και να μας δώσει τη σιγουριά ότι το θα φτάσει φυσικά εδώ κάτω, η τιμή μετά να φύγει προς τα επάνω. Αυτό που βλέπουμε όμως εδώ επίσης είναι ότι έχουμε μια μερική προσπάθεια από τα supply εδώ να πάρουν τον έλεγχο. Βλέπετε και εσείς από πολλοί σας έχουν δημιουργήσει ένα supply chain. Προσπαθούν φυσικά, δεν είναι ακόμα κάτι 100% σίγουρο. Πάντως αυτό που έτσι και σε μικρότερη λεπτομέρεια την οποία βλέπω, αυτό που αναμένω να δω ίσως είναι μια αλλαγή χαρακτήρα τις επόμενες μέρες, μια μικρή επιστροφή της τιμής σε κάποιο καινούριο supply zone το οποίο θα δημιουργηθεί, να συνεχίσει και μετά φυσικά να δούμε την πολύ bullish πορεία του εν συνεχεία. Πάμε λοιπόν και στο επόμενο μας pair, και στο πρώτο μας pair για σήμερα, το οποίο θα είναι το ευρώ έναντι του αμερικανικού δολαρίου. Πάμε. Ευρώ έναντι του αμερικανικού δολαρίου. Φυσικά, για να είμαι ειλικρινής, δεν περίμενα να δω και κάποια άλλη εικόνα. Βλέπετε και εσείς από μόνοι σας, ενώ εδώ μας έδειχνε το ευρώ ότι επρόκειτο να κρατήσει, ίσως και να τις τιμές σε πιο υψηλότερα επίπεδα. Ξαφνικά με όλα αυτά την ενδυνάμωση του δολαρίου και με την εικόνα που είδατε πριν, βλέπετε το γκρέμισμα της προηγούμενης εβδομάδας, η ακριβώς αντίθετη φυσικά εικόνα από το DXY, και η περασμένη εβδομάδα η οποία μας πέρασε, η οποία όπως βλέπετε υπήρξε μια πίεση των πολιτών, τελικά υπήρχε μια μικρή αντίδραση των αγοραστών. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχει μια αντίδραση από ένα extreme demand εδώ, σε μικρότερο επίπεδο, σε μικρότερο time frame φυσικά θα φανεί πάρα πολύ καλύτερα. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ φυσικά περίμενα ξεκάθαρα την αντίδραση φυσικά του δολαρίου. Εδώ βλέπω σε ημερήσιο επίπεδο υπάρχει ένα demand εδώ κάτω. Συγχωρείτε. Λάθη με σήμερα, τι γίνεται? Το μυαλό μου κάπου αλλού είναι. Λοιπόν, δεν πάμε καλά καθόλου. Ωραία, μια χαρά, το βρήκαμε. Εδώ αυτό που βλέπω, το σημείο που έχει αντιδράσει η τιμή, είναι μια ημερήσια ανισορροπία, προς το παρόν τουλάχιστον που έχει αντιδράσει. Δεν ξέρουμε αν φυσικά θα αποτελέσει όντως αντίδραση. Για να σβήσουμε αυτά, δεν υφίστανται πια. Τέλεια. Φυσικά με την ανάλυση που είχαμε κάνει εκείνη τη δεδομένη στιγμή, όλα αυτά είχαν πάρα πολύ νόημα. Φυσικά οι αγορές πάντα αυτό που λέμε ότι κάνουν ό,τι θέλουν. Πρέπει να αποδεχόμαστε αυτό που βλέπουμε μπροστά μας και να μην απογοητευόμαστε φυσικά όταν δεν συμβαίνει αυτό που έχουμε προβλέψει. Λοιπόν, προχωρώντας παρακάτω, βλέπουμε μια πρώτη αντίδραση από αυτό το ημερήσιο, το imbalance. Φυσικά εδώ τα δύο σενάρια τα οποία με έρχονται πάρα πολύ γρήγορα είναι φυσικά το να δούμε μια οπισθοχώρηση προς αυτό το ημερήσιο, το imbalance, η τιμή φυσικά να οδεύσει, φυσικά η τιμή να οδεύσει προς αυτό το ημερήσιο, το imbalance, και μετά να δούμε συνέχιση της τιμής, εκμεταλλευόμενοι και το pullback που περιμένουμε να γίνει στον DXY. Και φυσικά υπάρχει το σενάριο να ξεκινήσει η εβδομάδα και απλά όλα να πάνε προς τα κάτω και να μην αφήσει κανένα περιθώριο της
αντίδραση της τιμής. Για να δούμε λίγο και σε 4 ώρες έτσι μήπως έχουμε κάποια άλλη λεπτομέρεια την οποία πρέπει να παρατηρήσουμε. Όχι, δεν βλέπω κάτι το οποίο πρέπει να παρατηρήσουμε. Εντάξει, ίσως να δούμε λίγο το leg αυτό, το premium και discount του. Όχι, ξεκάθαρα απλά θα έκανα ένα refinement εδώ στο imbalance, θα το έκανα λίγο πιο μικρό, λόγω του 4ωρου, αυτό εννοώ. Γενικώς όμως περιμένω να έρθει η τιμή σε premium τιμές εδώ του leg, το οποίο δημιούργησε αυτό το break of structure. Και όχι μόνο break of structure, δείτε εδώ από μόνοι σας τι έχει πάρει από θέμα demand όλο αυτό το leg το οποίο έχει προκληθεί εδώ, τα οποία στην ουσία μας τα διέλυσε όλα εδώ. Δεν θα μαρκάρω κάτι άλλο, αυτό ακριβώς περιμένω η τιμή να κάνει ένα μικρό pullback και μετά να έχουμε μια συνέχιση. Την ιδέα μου αυτή να επικροτεί φυσικά και η εικόνα του DXY. Και επειδή δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω, ας περάσουμε λοιπόν στο επόμενο μας pair για σήμερα, το οποίο θα είναι το ευρώ έναντι του Ιαπωνικού Yen. Πάμε λοιπόν. Ευρώ έναντι του Yen. Πάρα πολύ ωραία αντίδραση από αυτό το flip zone. Καμιά φορά βλέπετε ότι η λεπτομέρεια την οποία μπορούμε να παρατηρήσουμε στα διαγράμματα είναι αυτή που κάνει την διαφορά. Βέβαια, ξέρω πολλοί από εσάς αυτή τη στιγμή τι λέτε μέσα σας, ότι στην ουσία ένα range είναι. Ναι, αλλά πού είναι αυτό το range? Έχουμε 4 εβδομάδες ένα range το οποίο βρίσκεται πάνω σε ένα flip zone. Άρα γίνεται μια μάχη φυσικά σε αυτά τα επίπεδα, αλλά δεν γίνεται κάπου τυχαία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει να παρατηρήσετε. Για να δούμε λίγο και κάποια περισσότερη λεπτομέρεια. Εντάξει, εδώ φυσικά περιμέναμε η τιμή να φύγει πιο ψηλά, αλλά βλέπετε και εσείς από μόνοι σας πως ήρθε η τιμή σε αυτά τα imbalances, πως αντέδρασε, πως όδευσε προς τη ρευστότητα, απλά επέλεξε να ξαναγυρίσει. Να σβήσουμε αυτά εδώ πέρα. Βλέπετε ότι αυτή η διαθέσιμη ρευστότητα ακόμα υπάρχει εδώ πέρα, δεν έχει πάρθει. Καλά, δεν υπάρχει αμφισβήτηση το ότι είμαστε ξεκάθαρα bullish. Εντάξει, δεν νομίζω κάποιος να έχει την παραμικρή αμφιβολία. Για να δούμε λοιπόν. Αυτά πρέπει να είναι από μικρότερο επίπεδο. Λοιπόν, τι βλέπουμε αυτή τη στιγμή? Ότι η τιμή φυσικά βρίσκεται μέσα σε αυτό το ημερήσιο το imbalance. Το imbalance αυτό δημιουργεί στήριξη. Θα μπορούσαμε να σε μικρότερο time frame, φυσικά υπάρχει και ένα flip zone εδώ, το οποίο θα το δούμε πιστεύω πιο καθαρά σε 4ωρο time frame. Βλέπετε όμως αντιδράσεις που βγάζει η τιμή από αυτό το level. Δεν μπορώ να περιμένω φυσικά κάτι άλλο από το να πάει η τιμή να συνεχίσει αρπάζοντας αυτή την φοβερή ρευστότητα και ίσως αν βρει αντίσταση να βρει κάπου εδώ και μετά φυσικά να ξανασυνεχίσει την πορεία του σε αυτό το weekly το supply. Για να δούμε λίγο και σε 4. Βέβαια είναι κακό το price action, εντάξει, πρέπει να το ομολογήσουμε. Είναι πάρα πολύ κακό το price action, ακριβώς όπως το περίμενα. Η τιμή εδώ βλέπετε από αυτό το supply το οποίο έχω μαρκάρει. Ας το πάρουμε όλο βασικά. Τέλεια. Βλέπετε πως αντιδράει από αυτό το flip zone. Και επίσης αυτό που θέλω γενικώς από όλους σας, οι οποίοι ασχολείστε με supply και demand, να μην είστε φίλοι μου τόσο λεπτολόγοι. Γενικώς να εμένετε στη μεγάλη εικόνα, και η μεγάλη εικόνα είναι ότι αυτό το level υπήρξε αλλαγή χεριών. Όχι επειδή είναι το μικρό κεράκι αυτό, δεν το σημειώνω αυτό και αυτό που έκανα εγώ είναι λάθος. Δεν υπάρχει λάθος και σωστός στις αγορές. Για μένα υπάρχει μόνο σωστή και λάθος οπτική. Φανταστικά, εντάξει, δεν υπάρχει κάτι να σχολιάσω εδώ φυσικά και μάλλον θα πάρω και το ρίσκο να μην μαρκάρω τίποτα άλλο, γιατί ξεκάθαρα αυτό περιμένω να κάνει η τιμή. Περιμένω να συνεχίσει να αρπάξει αυτές τις ρευστότητες και να βρει την πρώτη διαθέσιμη αντίσταση, η οποία θα είναι εδώ πάνω στα 167 και ίσως και φυσικά να προχωρήσει ακόμα πιο
βαθιά στο supply αυτό, γιατί το weekly του supply είναι πάρα πολύ μεγάλο, και να οδηγηθεί ίσως και προς τις τιμές 170 κτλ. Και μετά να βγάλει κάποια αντίδραση. Δεν έχω όμως κάτι άλλο να προσθέσω. Εντάξει, βλέπετε κι εσείς πόσο κακό είναι το price action εδώ. Θα προχωρήσουμε λοιπόν στο επόμενο μας pair για σήμερα, το οποίο θα είναι η Βρετανική λίρα έναντι του Αμερικανικού δολαρίου. Πάμε. GU. Η αλήθεια είναι, φίλοι μου, ότι και εδώ αλλιώς λίγο τα περίμενα τα πράγματα. Φυσικά βλέπετε κι εσείς ότι για μια ακόμα φορά πως το supply και το demand μας αποδεικνύει στα μεγάλα time frame πως η εικόνα μιλάει από μόνη της. Βλέπετε κι εσείς την τέλεια αντίδραση που έχει τις προηγούμενες εβδομάδες, απλά συνεχίστηκε. Εδώ ίσως είχαμε μια ελπίδα ότι θα κρατήσει κάποιο demand, λόγω φυσικά και της εικόνας του DXY. Όμως, όπως βλέπετε κι εσείς, η τιμή οδεύει ξεκάθαρα τι να κάνει, να πάει προς ένα καινούριο bearish break of structure, μη αφήνοντας περιθώρια φυσικά αμφισβήτησης γι' αυτό. Πάμε λίγο να δούμε σε daily επίπεδο τι μπορούμε να δούμε. Εδώ το είχα προβλέψει, όπως βλέπετε κι εσείς. Πίστεψα ότι εδώ θα βγάλουν αντίδραση, σε αντίθεση φυσικά με το ευρώ. Βλέπετε κι εσείς, είχα μαρκάρει να φύγει η τιμή αυτού του supply και έτσι και ακριβώς έγινε. Με το που έγινε το mitigation αυτού του supply zone, βλέπετε γκρεμίστηκε η τιμή. Η αλήθεια είναι, το τελευταίο καιρό το GU είναι ένα pair το οποίο παρακολουθώ πολύ περισσότερο και ίσως γι' αυτό ήμουν πιο πολύ on time μαζί του. Τι έχουμε να παρατηρήσουμε τώρα? Βλέπουμε ότι η τιμή οδεύει σε ένα ημερήσιο φυσικά, σε ένα ημερήσιο imbalance, το οποίο με συγχωρείτε, το οποίο αναμένω μια μερική αντίδραση από αυτό. Φυσικά υπάρχουν και άλλοι μαγνήτες προς τα κάτω, τα οποία περιμένουν την τιμή να έρθει με ανοιχτές αγκάλες. Βέβαια, εντάξει, δεν μπορώ να πω με βεβαιότητα το τι πρόκειται να συμβεί. Ίσως να βγει κάποια αντίδραση από εδώ, από το imbalance, και να δούμε μια μικρή οπισθοχώρηση της τιμής, γιατί έχει και αρκετούς μαγνήτες προς τα εδώ να έρθει η τιμή για τις επόμενες μέρες και μετά να συνεχίσει την bearish πορεία του. Όλα αυτά να γίνουν φυσικά από αυτό το ημερήσιο το imbalance να έρθει. Σας έχω πει γενικώς την άποψή μου και άλλες φορές το πόσο σημαντικά είναι τα imbalances, τα fair value gaps, όπως θέλετε πείτε τα, όπως αγαπάτε, παίζουν στη προσωπική μου ανάλυση. Ναι, αυτή είναι μια πρώτη εικόνα που έχω. Για να δούμε λοιπόν, γιατί εντάξει, όταν βλέπετε ότι γκρεμίζει και τόσο πολύ, είναι σαν όταν ανεβαίνει παραμπόλικη τιμή, δεν υπάρχουν και πολλά πράγματα να συζητήσεις. Καλά, βλέπουμε εδώ τις τελευταίες μέρες, εντάξει, τι έχει κάνει εδώ πέρα την τελευταία εβδομάδα, είναι αφήστε το price action γενικώς, αλλά βλέπετε ότι ήρθε η Παρασκευή να τα γκρεμίσει όλα. Εντάξει, δεν μπορώ να σημειώσω κάτι άλλο. Φυσικά θα σημειώσω και ότι υπάρχει πιθανότητα η τιμή απλά να φύγει προς τα κάτω και ίσως από εδώ να δούμε κάποιο μικρό pullback. Αλλά εντάξει, γενικές γραμμές τώρα δεν μπορούμε να πούμε και πολλά. Αυτά φυσικά δεν χρειάζονται εδώ. Ναι, δεν θα σημειώσω κάτι άλλο, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, γιατί και γενικώς θα πρέπει η τιμή, για να έχουμε ένα ορθό price action, θα θέλαμε να δούμε εάν θα βγάλει αντίδραση από αυτό το daily το imbalance, φυσικά να φύγει πίσω σε κάποιες premium τιμές και μετά να συνεχίσουμε προς τα κάτω. Δεν έχω όμως κάτι άλλο να προσθέσω. Γι' αυτό ας προχωρήσουμε να πάμε στο επόμενο μας pair για σήμερα, το οποίο θα είναι η Βρετανική λίρα έναντι του Ιαπωνικού Yen. Πάμε. GJ. Ο Ταύρος συνεχίζει την ξέφρενη πορεία του. Αν και ταλαιπωρεί λίγο κόσμο εδώ πέρα,
παρόμοια εικόνα με το ευρώ εναντί του Ιαπωνικού Yen. Βλέπετε και εσείς αυτό το consolidation το οποίο έχει επιβληθεί εδώ τις τελευταίες 4 εβδομάδες. Όλα βέβαια αυτά, ας σταθούμε λίγο αυτό να το πάμε λίγο, γιατί είναι από χαμηλότερο time frame. Σίγουρα βλέπετε και εσείς όμως όλα αυτά στην ουσία μπορούμε να τα βάλουμε ότι είναι αντίδραση από αυτό το weekly supply zone το οποίο υπάρχει από τον Αύγουστο του 2015, αν είδα καλά. Από τον Αύγουστο του 2015 συνεχόμενες αντιδράσεις, μία αφήνοντας την τιμή να φύγει πάνω από αυτά τα επίπεδα. Ίσως με αυτό το price action που βλέπουμε και διαβάζοντας απολυστικά τα κεριά να δούμε ένα pullback προς χαμηλότερα επίπεδα, καθαρά διαβάζοντας τα κεριά χωρίς να έχω μπει σε περισσότερες λεπτομέρειες. Πάμε λίγο να δούμε σε ημερήσιο επίπεδο αν έχουμε κάτι άλλο να δούμε. Εδώ ήμουν πάρα πολύ θαραλέος, πίστευα ότι θα φύγει. Τελικά το μόνο που έκανε είναι να τέλειο το range σε αυτό το σημείο. Εντάξει, δύσκολο εδώ το price action, αυτό βέβαια είναι από χαμηλότερο level. Είναι ένα 4ωρο αυτό, ναι, σωστά. Πολύ σωστά. Εντάξει, περιμένουμε φυσικά να γυρίσει προς τη ρευστότητα, δεν το συζητάμε καν. Και να αρπάξει ίσως αυτή τη ρευστότητα και μετά να ξαναγκρεμίσει. Με αυτό που βλέπω τώρα αυτή τη στιγμή βλέπουμε ξεκάθαρα ότι όλη η τιμή είναι εγκλωβισμένη μέσα σε αυτό το ημερήσιο το imbalance. Κάνοντας την τιμή να αντιδράει, θα μπορούσαμε φυσικά να το βαφτίσουμε και ένα demand εδώ. Δεν θεωρώ όμως ότι είναι το flip αυτό. Πιο πολύ θα πίστευα ότι είναι κάποιο demand το οποίο κρατάει την τιμή, εάν φυσικά ήταν η τιμή σε αυτά τα επίπεδα εδώ, το οποίο έχουμε ένα demand chain εδώ σε αυτό το σημείο. Τι αναμένω να δω? Εδώ θα πάρω το θάρρος και θα πω γενικώς ότι αναμένω φυσικά η τιμή να γκρεμίσει απόλυτα προς τα κάτω, λόγω του price action το οποίο έχουμε δει στο weekly, το οποίο υπάρχει συνεχόμενο rejection αυτού του level. Και ας δούμε λίγο σε μια πιο μικρότερη, μάλλον σε πιο λεπτομέρεια. Καλά, εδώ δεν ισχύει τίποτα φυσικά. Αν και το structure εδώ στο τετράωρο τολμώ να πω ότι παραμένει bullish. Ναι. Θα βάλουμε και το δεύτερο σενάριο. Εδώ αντέδρασε με αυτό το τετράωρο το extreme πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε και εδώ. Εδώ φυσικά δημιούργησε κι άλλο. Εντάξει, τα demand εδώ προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους σε ένα τόσο φυσικά bullish pair. Θα βάλω και το σενάριο ότι αναμένω η τιμή να αντιδράσει φεύγοντας σε ακόμα πιο υψηλά επίπεδα, μη υπολογίζοντας και πάρα πολλά, και αυτό λόγω του τετράωρου demand chain το οποίο κρατάει φυσικά, και επειδή η τιμή είναι σε range φυσικά βλέπετε και εσείς ότι και τα supply κρατάνε. Οπότε θα θέλαμε να δούμε πρώτα ποιος θα χάσει τον έλεγχο από τους δύο, γιατί αυτή τη στιγμή έχουν και οι δύο τον έλεγχο. Βλέπετε και εσείς εδώ, δείτε κλασικό χαρακτηριστικό ενός range. Δείτε και εσείς την ανάλυση που κάνουμε ξεκάθαρα σε ένα μέσο supply και demand. Για να δούμε και αυτό εδώ. Βλέπετε, εάν λοιπόν έχουμε σπάσιμο είτε του πάνω είτε του κάτω, σημαίνει ότι ένας από τους δύο έχει χάσει τον έλεγχο, και αυτό σημαίνει ότι πάω μαζί του, γιατί θα πάρουμε μια πάρα πολύ μεγάλη κίνηση. Δεν έχω όμως να προσθέσω κάτι άλλο, γι' αυτό ας περάσουμε στο επόμενο μας pair για σήμερα, το οποίο θα είναι για το Αυστραλιανό δολάριο έναντι του δολαρίου Αμερικής. Πάμε. AUD USD. Γενικά παρόμοια εικόνα φυσικά, με τα αγαπημένα του αδερφάκια, τη Βρετανική Λίρα και το ευρώ. Όλα είναι pair, είπαμε, έναντι του Αμερικανικού δολαρίου, και όταν παρουσιάζει αυτός δύναμη όλοι οι άλλοι κλαίνε. Βλέπουμε η τιμή ότι είναι εδώ μέσα στο weekly το demand. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε πλήρες failure προς το παρόν.
Το expectation φυσικά, δηλαδή αυτό που αναμένουμε να δούμε, είναι φυσικά η τιμή να οδεύσει και αυτό φυσικά σε χαμηλότερα επίπεδα, χωρίς καμία αμφισβήτηση. Για να δούμε όμως σε ημερήσιο επίπεδο τι έχουμε να δούμε. Εδώ την πάτησα, περίμενα ότι η τιμή εδώ θα συνεχίσει προς τα πάνω, δεν συνέβη φυσικά ποτέ. Εάν τρέινταριζα αυστραλιανό δολάριο έναντι του αμερικανικού δολάριου, σίγουρα θα γράψει μια πάρα πολύ ωραία ήττα. Τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε εδώ μια αντίδραση από το extreme, από το leg εδώ, από ένα daily demand. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, δεν βοηθάει γενικώς και η εικόνα. Αναμένουμε ένα μικρό pullback. Εδώ φυσικά απέτυχε το demand chain. Εδώ έχει μπαλανσαριστεί αυτό το imbalance. Δεν χρειάζεται πλέον να έχουμε κάτι τέτοιο. Τι αναμένω να δω? Ξεκάθαρα από τη στιγμή που το structure μας σε ημερήσιο επίπεδο, όπως βλέπετε και εσείς, έχει γυρίσει σε bearish, χωρίς καμία αμφισβήτηση περί αυτού. Εδώ έχουμε ένα break of structure ημερήσιο κάτω. Okay. Είναι ξεκάθαρο αυτό, γιατί εδώ είχαμε την αλλαγή χαρακτήρα. Ελπίζω να συμφωνείτε και εσείς μαζί μου. Πλέον από τη στιγμή που έχουμε το break of structure, τι αναμένουμε να δούμε μετά από ένα break of structure? Αναμένουμε να δούμε φυσικά ένα pullback της τιμής, το οποίο πολύ πιθανό να έρθει εδώ προς τις premium τιμές και να οδεύσει μετά προς τις discount. Το πρώτο σενάριο, βλέπετε και εσείς εδώ, υπάρχει ένα daily imbalance, υπάρχει φυσικά και το extreme, εδώ το daily, το supply. Αυτή είναι μια πρώτη εικόνα την οποία βλέπω. Για να δούμε όμως και σε τετράωρο αν έχουμε κάποια από αυτές τις ζωγραφίες μου, παιδιά, πρέπει να είναι μούρλια. Αυτό είναι βέβαια σε αρκετό βάθος χρόνου, να είμαστε ξεκάθαροι. Λοιπόν, για να δούμε. Δεν υπάρχει προς το παρόν κάποιο σημάδι στο τετράωρο, μόνο προς τα κάτω να πηγαίνει. Τι θα θέλαμε να δούμε για να υποστηρίξει αυτή την ιδέα που μόλις σας είπα? Θα θέλαμε σίγουρα να δούμε μία αλλαγή χαρακτήρα σε τετράωρο. Προς το παρόν φυσικά δεν βλέπουμε κάτι τέτοιο και βάσει της εικόνας που βλέπουμε θα βάλουμε αποκλειστικά το σενάριο το ότι η τιμή θα φύγει, θα γκρεμίσει απλά προς τα κάτω. Αν και θα επαναλάβω ότι βάσει της εικόνας του DXY ίσως θα έχουμε ένα pullback. Όταν όμως θα δούμε μια αλλαγή χαρακτήρα, ας πούμε για παράδειγμα μια αλλαγή χαρακτήρα όταν άμα θα σπάσει αυτό το high εδώ, τότε θα αρχίζουμε να σκεφτόμαστε ότι ίσως είναι η στιγμή να πάρουμε μια θέση long προς το ημερήσιο, το imbalance, να ολοκληρώσουμε δηλαδή τη μεγάλη ιδέα που έχουμε προς το παρόν και μετά να είμαστε έτοιμοι στα τεγεράκια για τη συνέχιση της τιμής. Όλα γίνονται εάν και εφόσον ναι μεν αλλά, δηλαδή ένα-ένα τα σημάδια μας να φαίνονται, να δούμε τον έλεγχο, ξανά το demand, να δούμε ξανά το structure να ευθυγραμμίζεται με την ιδέα μας και όταν συμβούν όλα αυτά είμαστε έτοιμοι να πυροβολήσουμε. Δεν έχω όμως κάτι άλλο να προσθέσω, γι' αυτό ας περάσουμε και στο επόμενο μας pair για σήμερα, το οποίο θα είναι ο χρυσός έναντι του αμερικανικού δολαρίου. Πάμε. Χρυσός λοιπόν, τι να πούμε για αυτό το asset, το commodity? Δεν μπορώ να εκφράσω και να πω ότι μπορώ να σας πω κάτι, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Είναι στα υψηλότερα του όλων των εποχών. Η ταπεινή μου πρόβλεψη είναι ότι όσο συνεχίζεται αυτή η κατάσταση θα ανεβαίνει όλο και περισσότερο. Θεωρώ ότι θα δούμε τα επόμενα 2-3 χρόνια η τιμή του να παραμείνει ανάμεσα στις 2.000 αναουγιά και 3.000. Δηλαδή πιστεύω το ταβάνι του ότι λογικά θα φτάσει με τα 3.000. Εντάξει, το μόνο που θέλω να παρατηρήσω εδώ είναι να δούμε πραγματικά τη δύναμη του supply και του demand. Βλέπετε το flip zone, από που αντέδρασε η τιμή, που οδεύει. Εντάξει, βοηθάνε φυσικά εννοείται όλα τα γεωπολιτικά τα οποία συμβαίνουν.
δεν το αμφισβητεί κανείς αυτό. Θέλω όμως να σας τονίσω ότι μην προσπαθείτε, ειδικά εσείς που τρέινταρετε, δεν θα μιλήσω για τους scalper, αλλά θα μιλήσω για αυτούς που τρέινταρετε πιο μακροχρόνια. Φυσικά δεν υπάρχει κανένα απολύτως νόημα το να εισέλθετε στην αγορά με μια τέτοια κατάσταση. Θα πρέπει να είστε αρκετά υπομονετικοί, το να επιστρέψει η τιμή, να σας δώσει κάποιες επιβεβαιώσεις και μετά να συνεχίσετε να τρέινταρετε. Μην προσπαθείτε δηλαδή να πιάσετε μια κίνηση η οποία είναι ήδη πάρα πολύ, έχει τρέξει πάρα πολύ. Εντάξει, δείχνει μερικά σημάδια κάποιες ψηλής αντίδρασης. Εδώ έφτασε στα 2.432 βάσει του forex.com. Εντάξει, ίσως και να δούμε ένα μικρό pullback της τιμής τις επόμενες μέρες, ίσως φυσικά. Αν και ο χρυσός είναι εναντί του αμερικανικού δολαρίου, βλέπετε και εσείς ότι δεν υπάρχει κανένα απολύτως correlation, παρότι ο DXY είναι πάρα πολύ δυνατός, είναι και πάρα πολύ δυνατός και ο χρυσός, γιατί είπαμε όταν φοβούνται οι επενδυτές, βάζουν τα λεφτά τους στο χρυσό και δολάρια. Λοιπόν, βλέπω εδώ ένα 4ωρο demand chain, το οποίο για να μπορέσω φυσικά να ασχοληθώ γενικώς με αυτό το pair, θα ήθελα φυσικά να υπάρχει κάποιο failure. Είναι αρκετά σημαντικό failure και φυσικά μετά δεν θα μου έφτανε μόνο αυτό, θα ήθελα να δω να κρατάει και κάποιο supply για να μπορέσω να έχω έστω και την παραμικρή ιδέα ότι θέλω να πάρω ένα μικρό pullback και να πάρω μια μικρή θέση πάνω σε αυτό. Γενικώς όμως, όσοι ήσασταν από την αρχή στο χρυσό, σας δίνω πάρα πολλά μπράβο. Φυσικά εσείς που είστε scalpers, μην ξεχνάτε, the trend is your friend και μην μασάτε τίποτα. Δεν έχω όμως κάτι να προσθέσω. Πάμε λοιπόν και στο πρώτο indice για σήμερα, το οποίο θα είναι ο Dirty 30, ο Dow Jones, ο US 30. Πάμε. US 30 λοιπόν, σαφώς επηρεασμένος από την parabolic δύναμη του DXY. Προηγούμενη εβδομάδα βέβαια όμως έκλεισε εντελώς αναποφασιστή, αντιδρώντας θα λέγαμε από αυτό εδώ το demand, το οποίο ήταν το πρώτο τελευταίο μάλλον, το οποίο έστειλε την τιμή στα all time high. Είμαι περίεργος να δω σε χαμηλότερα time frame τι ακριβώς έχει συμβεί. Βλέποντας βέβαια αυτή την αντίδραση με αυτό το demand, σίγουρα αναμένω ένα μικρό pullback και μετά να έχουμε μια συνέχιση του pullback αυτού, χωρίς φυσικά αυτό να σημαίνει ότι η τιμή δεν θα οδεύσει για να δημιουργήσει ένα καινούριο all time high. Βλέπουμε εδώ, είχα σημειωμένο και αυτό το daily, το demand εδώ σε αυτό το σημείο, βλέπετε. Εδώ βέβαια έσπασε το demand chain. Είχα πει, βλέπετε και εσείς, είχα προβλέψει αρχικά ότι αναμένω η τιμή να έρθει προς τα κάτω. Καλό αυτό. Σημαίνει ότι δεν έχω χάσει την γενική μου ικανότητα. Αυτή η αντίδραση εδώ μου λέει πάρα πολλά. Κάτσε να τα σβήσουμε αυτά να μας ενοχλούν. Αυτό είναι σίγουρα 4ωρο. Να το διορθώσουμε λίγο. Αυτή η αντίδραση για μένα λέει πάρα πολλά. Το χθεσινό κερί της Παρασκευής δείχνει μεγάλη είσοδος των αγοραστών στο παιχνίδι. Για να κάνουμε και ένα premium discount εδώ. Υπάρχει ένα imbalance εδώ πριν από το all time high. Σίγουρα θα αναμένω να δω μετά από μια τόσο δυνατή αντίδραση τις τιμές να έρθουν τουλάχιστον σε premium και ίσως μετά να έχουμε ένα continuation. Ας το βάλουμε αυτό με μαύρο φόντο για να πάμε λίγο σε 4ωρο. Βέβαια εδώ στο 4ωρο βλέπετε ήμασταν κοντά στο να έχουμε μία αλλαγή χαρακτήρα. Θα ήθελα ξεκάθαρα να δω και το structure λίγο να σιφτάρει. Εδώ δηλαδή να έχουμε
μια αλλαγή χαρακτήρα επιβεβαιωμένη αλλαγή χαρακτήρα, και στη συνέχεια μετά θα δούμε από πού θα ξαναπάρουν τον έλεγχο τα demand και φυσικά να πάρουμε το continuation και η τιμή να οδεύσει προς τα πάνω. Βέβαια όμως προς το παρόν αυτό που βλέπουμε, επειδή δεν έχει κάποια αλλαγή χαρακτήρα, θα βάλουμε και το σενάριο ότι ίσως η τιμή αποφασίσει απλά να γκρεμίσει προς τα κάτω. Δεν έχω όμως κάτι άλλο να προσθέσω, γι' αυτό περάσουμε και στο επόμενο μας índice για σήμερα, το οποίο θα είναι ο Nasdaq, ο US 100. Πάμε. Nasdaq λοιπόν, το απόλυτο γκρέμισμα του Nasdaq, ξεκάθαρα, διότι όποιος παρακολουθεί γενικώς το Nasdaq, εγώ προσωπικά τον παρακολουθώ πάρα πολύ, διότι σχεδόν αποκλειστικά μόνο με αυτό να ασχολούμαι. Έγινε μια πτώση της μετοχής της Nvidia κατά 10% την Παρασκευή, όπου βλέπετε έχει οδηγήσει σε όλο αυτό το απόλυτο sell-off του Nasdaq. Ίσως εδώ να βρούμε μια πρώτη αντίδραση του Nasdaq εδώ από αυτό το weekly, το demand. Όπως έχετε παρατηρήσει και εσείς ήδη, εδώ υπήρχε και ένα weekly imbalance, το οποίο φυσικά τραβάει την τιμή εδώ. Τέλεια. Είμαι περίεργος να δω γενικώς την εξέλιξη. Πάμε λίγο όμως και σε χαμηλότερο time frame να δούμε τι συμβαίνει επακριβώς. Εδώ βρισκόμαστε σε ημερήσιο επίπεδο. Ευτυχώς είχαμε βάλει το εναλλακτικό σενάριο, το οποίο ήταν αυτό που τελικά έπαιξε, διότι ήταν περίεργο το price action. Ήταν λογικό να βάλω στον τάπητα ότι υπάρχει περίπτωση του γκρεμίσματος και να μην κρατήσει αυτό το demand chain. Βασικά μισό λεπτό, ας το σβήσουμε, το προηγούμενο να σβήσουμε, γιατί από εδώ πολύ απλά θα το χρησιμοποιήσουμε για να μαρκάρουμε το flip zone το οποίο έχει δημιουργηθεί σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Λοιπόν, τι αναμένουμε να δούμε? Αναμένουμε φυσικά λίγο να υπάρξει μια μικρή συνέχιση της πτώσης, ίσως για τις πρώτες μέρες της εβδομάδος, και φυσικά πρέπει να δούμε την οπισθοχώρηση ελαφρώς τιμής να οδεύσει προς όλα αυτές τις ανισορροπίες, και φυσικά το κανονικό είναι να έρθει προς τα επάνω εδώ. Βέβαια δεν μπορούμε να ξέρουμε, γι' αυτό θα το βάλω μέχρι ένα σημείο που θα είναι το premium του leg αυτού. Βλέπετε κι εσείς, αυτό είναι το premium και discount αυτού του leg. Ίσως και η τιμή να έρθει κατά το supply αυτό και να συνεχίσει φυσικά την bearish πορεία του από αυτό το σημείο και μετά. Δεν θα αποκλείσουμε φυσικά και το γεγονός ότι αυτά θα τα διαλύσει όλα. Βλέπετε υπάρχει και άλλη ρευστότητα διαθέσιμη. Θυμάστε τι είχα πει εδώ πέρα, ότι υπάρχει όλη αυτή η διαθέσιμη ρευστότητα. Υπάρχει λίγη ακόμα στα πιο χαμηλότερα επίπεδα. Είναι ατέλειωτη φυσικά μέχρι κάτω, αλλά εντάξει, ας είμαστε λίγο πιο... να μην μας λένε και καταστροφολόγους. Τέλος πάντων, τι αναμένουμε να δούμε? Αναμένουμε μια κάποια σημαντική αντίδραση να συμβεί. Εδώ δεν σέβεται απολύτως τίποτα η τιμή προς το παρόν στη φάση που βρισκόμαστε. Θέλουμε να δούμε λίγο να εξελιχθεί η τιμή, ειδικότερα στα χαμηλότερα time frame, και ένα σενάριο το οποίο περιμένουμε, όπως το Dow Jones, να δημιουργηθεί λίγο structure, να δούμε κάποια αλλαγή χαρακτήρα, να δούμε να σέβεται κάποια demand κτλ. Για να είμαστε έτοιμοι να πάρουμε κάποιο pullback. Αλλιώς το μόνο σενάριο το καταστροφικό το οποίο βλέπω μπροστά μου είναι απλά η τιμή να συνεχίσει την απόλυτα bearish πορεία του, σπάνοντας όλα προς τα κάτω. Βέβαια θα εξελιχθούν, όλα αυτά θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο. Τι θα κάνουν γενικώς οι μετοχές που τον απαρτίζουν, και η πιο σημαντική μετοχή που τον απαρτίζει φυσικά είναι η Nvidia. Δεν έχω όμως κάτι άλλο να προσθέσω. Πρέπει να είμαστε υπομονετικοί γενικώς όσον αφορά τον Nasdaq. Πάμε λοιπόν και στο τελευταίο ίνδεση, το οποίο είναι φυσικά ο S&P 500. Πάμε. S&P 500, ίδια ακριβώς εικόνα σχεδόν με τον Nasdaq.
Θα έλεγα όμως ότι κράτησε λίγο περισσότερο. Δεν είχε τόσες πολλές μονάδες γκρεμίσματος, για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς. Βρήκε μια σταθεροποίηση εδώ στους 5.000 στα λεγόμενα psychological levels που τα βαφτίζουν κάποιοι. Εγώ φυσικά δεν είμαι πιστός σε αυτά, όχι ότι δεν ισχύουν, αλλά εγώ γενικώς δεν τα πιστεύω. Εδώ έχω παρατηρήσει όμως, εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο εβδομαδιαίο flip zone, το οποίο ίσως και να παίξει καταλυτικό ρόλο όταν θα φτάσει φυσικά εδώ σε αυτά τα επίπεδα η τιμή. Γενικώς τι αναμένω να δω? Αναμένω να συνεχιστεί βέβαια η κάθοδος, ίσως να βγει μια μικρή αντίδραση από αυτό το demand το πολύ μικρό το οποίο υπάρχει εδώ. Φυσικά δεν μπορούμε να πούμε κάτι με απόλυτη βεβαιότητα, εδώ το pair δεν μας βοηθάει τόσο πολύ. Θα ήθελα να δω εδώ, για να δούμε, ίσως η μικρότερη λεπτομέρεια. Ναι, ο S&P εδώ ξεκάθαρα μας δείχνει ότι πρέπει να συνεχίσει την πτώση του. Δεν υπάρχει κάτι ιδιαίτερο να μας βοηθάει. Εδώ είναι ένα πάρα πολύ ωραίο flip zone σε ημερήσιο επίπεδο το οποίο έχει δημιουργηθεί. Βλέπετε το καταστροφικό μου σενάριο φυσικά λειτουργήσε. Βλέπετε και εσείς μόνοι σας ότι είχα πει ότι η τιμή περιμένω σαν δεύτερο σενάριο ίσως και να οδεύσει προς τα κάτω. Τελικά αυτό ακριβώς συνέβη. Ήδη αυτά που έχουν κάνει φέτος τα indices είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τα all time high που έχουν κάνει παντού, άσχετο για ποιο λόγο τα κάνουν, η σημασία έχει ότι τα κάνουν και καταγράφεται ιστορικά. Λοιπόν, τέλος πάντων, εντάξει, με την παρούσα εικόνα την οποία έχω δεν μπορώ να περιμένω κάτι άλλο από το να δω την εικόνα να γκρεμίζει, να συνεχίσει να γκρεμίζεται. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα βρει αντίδραση, για παράδειγμα σε αυτό το daily το demand, αν δεν το σπάσει δηλαδή με σώμα, και ίσως να δούμε μια μικρή οπισθοχώρηση της τιμής προς αυτό το flip zone το ημερήσιο και να συνεχίσει την bearish πορεία του προς τα κάτω. Φυσικά το επόμενο σενάριο το οποίο περιμένω, το καταστροφικό, όπως θέλετε πείτε το, είναι φυσικά η τιμή απλά να συνεχίσει και εδώ ίσως να δούμε κάποιες αλλαγές. Αυτά λοιπόν, ας περάσουμε και στην αποφώνηση. Να είστε καλά. Αυτή ήταν λοιπόν μία ακόμα κυριακάτικη ανάλυση από τους GFC. Είμαι ο Alex Jake και σας ευχαριστούμε ειλικρινά από τα βάθη της καρδιάς μας για όλη τη συμπαράσταση την οποία δείχνετε στα πρόσωπά μας. Το εκτιμάμε βαθύτατα. Εάν φυσικά σας αρέσει η δουλειά η οποία κάνουμε, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like ή ένα subscribe. Βοηθάνε πάρα πολύ. Να έχετε όλοι μία όμορφη εβδομάδα, γεμάτη κέρδη και πάνω απ' όλα να είσαστε όλοι καλά. Σας ευχαριστούμε.